Είμαστε και πάλι, αγαπημένοι μου μαθητές, στην αίθουσα 4F, πανέτοιμοι να ανακαλύψουμε και άλλα πράγματα από το θαυμαστό κόσμο της μαγικής ιστορίας. Πρώτα απ' όλα, να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας με τις εργαστίες που στείλατε. Οι βαθμολογίες που συγκεντρώσατε για τους κοιτώνες σας φαίνονται στον επόμενο πίνακα. Και αφού ολοκληρώσαμε τις ιστορικές μας γνώσεις αναφορικά με τα γεγονότα της π.Χ. εποχής, το επόμενο σκαλοπάτι των ιστορικών μας ανακαλύψεων περιλαμβάνει την πρώτη χιλιετία μετά Χριστό. Αρπάξτε λοιπόν τα βιβλία σας, περάστε γύρω σας την αλυσίδα της μαγικής μας χρονομηχανής και ετοιμαστείτε για μία βουτιά στο χρόνο γεμάτη γνώσεις. Ο Ζαχαρίας Ιννοσέντη ήταν ένας αρχαίος Ρωμαίος νεκρομάντης που έζησε κατά το 10ο αιώνα μετά Χριστό. Καταχράστηκε το ξόρκι Ταρανταλέγκρα το 79 μετά Χριστό για να δημιουργήσει ένα χορό μέσα στο βουνό Βεζούβιος. Το ηφαίστειο είχε μια μεγάλη έκρηξη εκείνη τη χρονιά, η οποία κατέστρεψε τις ρωμαϊκές πόλεις της Πομπιείας και της Ηράκλειας, σκοτώνοντας το λιγότερο 1.500 ανθρώπους. Είναι άγνωστο αν ο Ιννοσέντη ενεργοποίησε με κάποιο τρόπο αυτή την καταστροφή με το να εκτελέσει το Ταραντέλιους μέσα στο ίδιο το βουνό του Βεζούβιου ή αν το εκτέλεσε στον εαυτό του και στη συνέχεια ανόητα προχώρησε στο να χορέψει γύρω και μέσα στον κρατήρα του ηφαιστείου. Είναι επίσης άγνωστο αν ήταν ένα από τα θύματα της έκρηξής του. Το 236 μετά Χριστό ανοίγει για πρώτη φορά στη Διαγώνιο Αλέα το μαγαζί Diagon Dispensary. Επρόκειται για μια αποθήκη που πουλούσε υλικά για την παρασκευή φίλτρων. Το μαγαζί εξακολουθεί να είναι ανοιχτό μέχρι και σήμερα, αποτελώντας σημείο αναφοράς για όσους μάγους ψάχνουν κάτι ειδικό ή εξεζητημένο. Ανάμεσα στα πιο γνωστά τους εμπορεύματα είναι το αποξηραμένο φιδόχορτο, που χρησιμοποιείται τόσο στην παραγωγή φίλτρων, όσο και στην παρασκευή τσαγιού φιδόχορτου, ένα ρόφημα που αγαπούν τα ξωτικά της τράπεζας Greencoach. Ένα ακόμη προϊόν που εμπορεύονται είναι η κομβυλώδη σπλήνα, ένα μαγικό φυτό που χρησιμοποιείται σε φίλτρα και πωλείται σε συμπυκνωμένη μορφή. Περί το 450 μετά Χριστό, οι Αγγλοσάξονες απεικούν τη Μεγάλη Βρετανία. Περίπου αυτή την εποχή φημολογείται και η κατασκευή της Κιβωτού των Στοχασμών, που φυλάσσεται στο κάστρο του Hogwarts και η κατασκευή της τοποθετείται πριν την ανέγερση της σχολής. Επρόκειτο για μια μαγική μηχανή που μοιάζει με λεκάνη, φτιαγμένη από πέτρα και χαραγμένη με σαξονικούς ρούνους. Χρησιμοποιείται για την ανασκόπηση συγκεκριμένων σκέψεων και αναμνήσεων που έχουν εξαχθεί από κάποιο άτομο με μαγικό τρόπο. Οι αναμνήσεις φυλάσσονται σε ειδικά γυάλινα φιαλίδια και έχουν τη μορφή λευκής αχλής. Όταν ένας μάγος θέλει να τις ξαναδεί, αδειάζει το περιεχόμενο του φιαλιδίου μέσα στη λεκάνη της Κιβωτού των Στοχασμών, βουτά το κεφάλι του μέσα και προσγειώνεται μέσα στον χρόνο και τον τόπο που το γεγονός της ανάμνησης έλαβε χώρα. Όταν κάποιος είναι μέσα στην Κιβωτό των Στοχασμών, βλέπει, ακούει και νιώθει κανονικά όλα όσα συμβαίνουν γύρω του, αλλά δεν μπορεί να κάνει την παραμικρή παρέμβαση σε πρόσωπα και γεγονότα, καθώς η παρουσία του δεν γίνεται αντιληπτή. Το 819 μετά Χριστό ξεκίνησε η ορίμανση του Περιό Κιρότ
σε ειδικά δρυϊνά βαρέλια. Το Πέριο Κιρότ είναι ένα φρουτώδες κρασί του μαγικού κόσμου, περιεκτικότητας 17% σε αλκοόλ. Είναι φτιαγμένο από κόκκινα μούρα, που, όπως μαρτυράει η ετικέτα του μπουκαλιού, μαζεύτηκαν και πολτοποιήθηκαν από τα χέρια των καλύτερων σπιτικών ξωτικών. Το Πέριο Κιρότ αφήνεται να οριμάσει για μια χιλιετία και έτσι το κρασί αυτής της πρώτης παραγωγής πουλήθηκε στη γουρονοκεφαλή και το ραγισμένο τσουκάλι το 1819, 1000 ολόκληρα χρόνια μετά. Ο καθηγητής Σαλαζάρ Σλίθεριν γεννήθηκε τον 10ο αιώνα και ήταν ένας καθαρόαιμος και ασύγκριτα σπουδαίος μάγος. Είχε όψη που έμοιαζε με πίθηκο και μακριά, λεπτή και λευκή γενιάδα που έφτανε σχεδόν την άκρη του μανδύα του, ο οποίος ήταν τόσο μακρύς που σκούπιζε το πάτωμα. Ήταν ερπετόφωνος, δηλαδή κατήχε τη σπάνια ικανότητα να μιλά στα φίδια και είχε εξαιρετικές ικανότητες στη διεισδυτική. Το καπέλο της επιλογής το περιέγραψε ως ο δυνατός, πεινασμένος Σλίθεριν που ήρθε από τους Βάλτους, κάτι το οποίο μπορεί να εξηγήσει το γεγονός ότι αυτός και τα μέλη της οικογένειάς του μιλούσαν ερπετικά. Μάλιστα, είναι γνωστό ότι οποιοδήποτε μάγος είναι ικανός να μιλήσει ερπετικά, κατά κάποιο τρόπο σχετίζεται συγγενικά με το Σλίθεριν. Ήταν ένας από τους 4 ιδρυτές της σχολής Hogwarts και ο καλύτερος φίλος ενός άλλου από τους ιδρυτές, του Godric Gryffindor. Επέλεγε τους μαθητές του με συγκεκριμένα κριτήρια και αυτά ήταν η επινοητικότητα, η εξυπνάδα, η αποφασιστικότητα και ίσως κάποια αδιαφορία προς τους κανονισμούς. Επίσης, χαρακτηριστικά των μαθητών του ήταν η πονηριά και η φιλοδοξία, ενώ φρόντιζε ώστε να είναι όλοι καθαρόαιμοι. Το σύμβολο του κοιτώνα του Σλίθεριν είναι το φίδι, ενώ τα χρώματα που τον χαρακτηρίζουν είναι το πράσινο και το ασημί. Μετά την ίδρυση της σχολής, συνυπήρξε αρμονικά με τους υπόλοιπους για πολλά χρόνια, μέχρι να σημειωθεί ένα ρήγμα στις μεταξύ τους σχέσεις. Ο Σλίθεριν δεν εμπιστευόταν τους γεννημένους από μάγκλ μαθητές της σχολής και εξέφρασε την πεποίθηση ότι δεν θα έπρεπε να γίνονται δεκτοί στο Hogwarts. Πάνω σε αυτό το θέμα διαφώνησε ανοιχτά με τους υπόλοιπους ιδρυτές και πολύ περισσότερο με τον μέχρι εκείνη τη στιγμή καλύτερό του φίλο, τον Godric Gryffindor. Όταν αυτή η διαμάχη κορυφώθηκε, πιθανότατα σημειώθηκε μεταξύ τους μια μονομαχία και ξέσπασε εμφύλιος μεταξύ των μαθητών των κοιτώνων του Σλίθεριν και του Gryffindor. Ύστερα από αυτό έφυγε από τη σχολή και δεν ξαναγύρισε. Πριν φύγει όμως, κατασκεύασε στα μπουντρούμια του κάστρου την κάμαρα με τα μυστικά και φυλάκισε μέσα της ένα τεράστιο βασιλίσκο. Στόχος αυτής του της ενέργειας ήταν κάποιος αληθινός απογονός του να επιστρέψει στο μέλλον στη σχολή, να ελευθερώσει το τέρας και να το καθοδηγήσει ώστε να απαλλάξει τη σχολή από τα μοιάσματα του λασποαίματους. Αυτή του επιθυμία πραγματοποιήθηκε εν μέρη όταν ο Τόμ Ρίτλ, γνωστός και ως Λόρδος Βόλτεμορτ, όταν ήταν μαθητής στη σχολή το 1943, κατάφερε να ανοίξει την κάμαρα και να ελευθερώσει το βασιλίσκο, που σκότωσε ένα κορίτσι γεννημένο από μάγκλ. Το φάντασμα αυτού του κοριτσιού στοιχιώνει μέχρι και σήμερα τις τουαλέτες όπου βρίσκεται η είσοδος για τη μυστική κάμαρα. Είναι η μυτιά που κλαίει. Υπάρχουν φήμες που τον θέλουν να ασχολήθηκε με τις σκοτεινές τέχνες και μάλιστα κάποιες πηγές αναφέρουν ότι ο αρχικός σκοπός της δημιουργίας της κάμαρας με τα μυστικά ήταν για να χρησιμοποιηθεί ως χώρος εκμάθησης και εξάσκησης των σκοτεινών τεχνών. Φυσικά κρυφά από τους υπόλοιπους και μόνο για τους μαθητές του κοιτώνα του. Ο Σαλαζάρ Σλίθεριν φορούσε ένα μενταγιόν που είχε χαραγμένο επάνω του το γράμμα Σίγμα. Αυτό το μενταγιόν έγινε κοιμήλιο μεταξύ των απογόνων του και άλλαξε πολλές φορές χέρια και κατόχους μέχρι να καταστραφεί τελικά από τον Ρον Ουέσλι. Πέθανε κάποια στιγμή κατά το Μεσαίωνα. Υπάρχουν πορτρέτα του σε διάφορα σημεία στο κάστρο του Hogwarts. Ένα από αυτά φυλάει ένα μυστικό πέρασμα μεταξύ του προθάλαμου των μπουντρουμιών και του χολ της εισόδου. Το σύνθημα για αυτό το μυστικό πέρασμα είναι ο δρόμος των θνητών. Ένα ακόμη πορτρέτο του βρίσκεται κρεμασμένο στο γραφείο του διευθυντή, μαζί με όλα τα υπόλοιπα πορτρέτα των περασμένων διευθυντών της σχολής.
Μία ακόμη από τους 4 ιδρυτές του Hogwarts ήταν η Ροβένα Ravenclaw. Καταγόταν από τη Σκωτία και ήταν φημισμένη για την εξυπνάδα και την εφευρετικότητά της. Αναγνωρίστηκε ως μια από τις σπουδαιότερες μάγισσες της γενιάς της. Η Ροβένα ήταν όμορφη, αλλά συνάμα και εκφοβιστική. Το παρουσιαστικό της ήταν λιτό και αυστηρό. Ήταν ψηλή, με μακριά μαύρα μαλλιά και σκούρα μάτια, ενώ μιλούσε με μια χαρακτηριστική σκοτσέζικη προφορά. Αν και ήταν αυστηρή, μπορούσε να αγαπά βαθιά και να συγχωρεί. Ήταν επίσης πολύ περήφανη. Είχε στην κατοχή της ένα πολύτιμο διάδημα, ένα κόσμημα που μοιάζει με τιάρα και ήταν διακοσμημένο με ένα μπλε ζαφύρι σε οβάλ σχήμα. Το διάδημα ήταν μαγεμένο ώστε να αυξάνει τη σοφία όποιου το φορούσε στο κεφάλι του. Στις ικανότητές της συμπεριλαμβάνεται η επινόηση και άψογη εκτέλεση ξορκιών. Μάλιστα, το διάδημά της ήταν μαγεμένο από την ίδια, με ξόρκια δικής της εφεύρεσης. Ήταν ακόμη εξαιρετική σε όλους τους τομείς της μαγείας, όπως οι μεταμορφώσεις, η βοτανολογία και τα φίλτρα. Ήταν επίσης πολύ ικανή στην αρχιτεκτονική. Η Ravenclaw επέλεγε τους μαθητές της με βάση τη σοφία και την εξυπνάδα τους. Ως εκ τούτου, οι μαθητές του κοιτώνα Ravenclaw διακρίνονται για το κοφτερό μυαλό, τη σοφία, τη δημιουργικότητα και την εξυπνάδα τους. Είναι πολύ πιθανό το επώνυμο Ravenclaw να το πήρε από το σύζυγό της, μιας και το ίδιο επίθετο φέρει και η κόρη της. Επίσης, αν και το Ravenclaw παραπέμπει στην αγγλική λέξη Raven που σημαίνει κοράκι, το έμβλημα του κοιτώνα της είναι ένας αετός, ενώ τα χρώματα που το χαρακτηρίζουν είναι το μπλε και το χάλκινο. Ήταν πολύ καλή φίλη με την άλλη ιδρύτρια της σχολής, τη Helga Hufflepuff. Είχε σαν προσωπικό όνειρο να ιδρύσει την καλύτερη σχολή μαγείας και τα κατάφερε δημιουργώντας μαζί με τους άλλους 3 τη σχολή Hogwarts για μαγείας και εξόρκια. Λέγεται ότι τόσο η τοποθεσία όσο και το όνομα της σχολής αποτελούν δική της επιλογή. Επίσης, ήταν αυτή που σχεδίασε την κάτωψη του κτηρίου με τέτοιο τρόπο ώστε να αλλάζει συνεχώς. Σε κάποια στιγμή απέκτησε μια κόρη, την Ελένα, την οποία και δίδαξε η ίδια στο Hogwarts. Μετά την αποφοίτησή της από τη σχολή, η Ελένα έκλεψε το διάδημα της Ροβένα, τυφλωμένη από τη ζήλια της για την εξυπνάδα της μητέρας της και θέλοντας να το φορέσει για να την ξεπεράσει. Πήγε στην Αλβανία, όπου θεώρησε ότι δεν θα μπορούσε να τη βρουν. Γεμάτη ντροπή για την προδοσία της κόρης της, η Ροβένα δεν αποκάλυψε σε κανέναν, ούτε καν στους καλύτερους της φίλους, τους άλλους 4 ιδρυτές, το τι είχε κάνει η Ελένα. Στη συνέχεια, σύμφωνα με το θρύλο, αρρώστησε βαριά από τη θλίψη. Η ραγισμένη της καρδιά την οδηγούσε σε πρόωρο θάνατο και έτσι, αγνοώντας την προδοσία, ζήτησε από το ματωμένο βαρόνο, που ήταν ερωτευμένος με την Ελένα, να πάει να τη βρει, ελπίζοντας να τη δει για τελευταία φορά. Εκείνος τη βρήκε τυχαία σε ένα δάσος της Αλβανίας, αλλά όταν αυτή αρνήθηκε να επιστρέψει μαζί του, σε ένα ξέσπασμα οργής τη σκότωσε. Μόλις συνειδητοποίησε την πράξη του, κυριευμένος από τις τύψεις, αυτοκτόνησε. Αργότερα, οι δυο τους επέστρεψαν ως φαντάσματα στη σχολή. Δεν είναι γνωστό αν το φάντασμα της Ελένα εμφανίστηκε στο Hogwarts πριν το θάνατο της μητέρας της. Αν συνέβη αυτό, η τελευταία επιθυμία της Ροβένα να ξαναδεί την κόρη της, ίσως και να πραγματοποιήθηκε. Πέθανε κάποια στιγμή τον 11ο αιώνα. Για την επόμενη φορά θα ήθελα από τον καθένα σας την απάντηση στην εργασία που θα βρείτε παρακάτω. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Μέχρι την επόμενη φορά.